για το ότι ψηφίσαν στην Αμερική τον Ομπάμα. Αν έχετε κι εσείς μια τέτοια εφορία, μια ελπίδα, μια αισιοδοξία, σας έχουμε δυσάρεστα νέα. Ο ιερομόναχος, ο οποίος μου έχει δώσει διάφορες προβητείες, σε ανύποπτο χρόνο που κανείς δεν ήξερε τον Ομπάμα, το 2004, μου είπε: όταν σκοτώσουν αυτόν που το όνομά του θα αρχίσει από όμικρον και θα τον ξέρουν όλοι σε όλο τον κόσμο. Αρχίζει από όμικρον και τελειώσει. Όχι, δεν είπε έτσι. Είπε αυτού το οποίο όνομα θα αρχίσει από όμικρον και το ξέρουν όλοι. Εγώ τότε νόμιζα είναι ο Σάμα, Μπιν Λάντεν. Αλλά κανείς δεν ήξερε τον Ομπάμα. Ξαφνικά βγαίνει ο Ομπάμα, όπου λέω τι γίνεται εδώ πέρα. Έτσι, καλό το είναι είπα και είναι γραμμένο σε βιβλίο μου αυτό. Δεν είναι κάτι που το βγάλαμε τώρα. Εντάξει, εμείς νομίζαμε ότι έτσι το έλεγες. Υπάρχει πηγή εγκυρότητας, όχι χαζάτος. Το είπε ένας ιερομόναχος. Και παιδιά, ο ιερομόναχος πολύ γάτος. Ένα όνομα που αρχίζει από όμικρο, ξέρεις, ο Μπούς, ο Μπερλουσκόνη, ο Μπλερ, ο Αλμούνια. Πάντως εσύ μπορεί να κοροϊδεύεις, αλλά ο Ομπάμα θα πεθάνει, θα τον δολοφονήσουν. Το είπε ο Λιακόπουλος συγγραμμένο στο βιβλίο. Άμα το έγραψε ο συγγραφέας, συνάδελφος. Κρίμα. Καλό παιδί ο Μαυρίδης.